Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στο Σωτήρης 300GL και σήμερα παιδιά θα σας δείξω μερικά παιχνίδια μου, μερικά όχι όλα, λίγα είναι. Σε ένα επόμενο βιντεάκι θα σας τα δείξω όλα μου. Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε. Ωραία παιδιά, θα κάνω λίγο pause στο βίντεο για να τα φέρω λίγο να σας τα δείξω. Ωραία παιδιά, να τα έφερα. Τα έφερα, τώρα πάμε να σας τα δείξουμε. Εδώ πέρα παιδιά έχουμε τον Μπάζ, εδώ το κεφάλι του, τα πόδια του, τα χέρια του και από πίσω εδώ είναι σαν αυτό που έχει το λέιζερ, δεν ξέρω πώς λέγεται, αλεξίσφαιρο. Εδώ είναι το μόβ μαλλί του, εδώ. Ωραία, εδώ. Ωραία, τώρα πάμε σε αυτό. Αυτό παιδιά είναι ένα τέτοιο, είναι κάτι εργαλεία. Εδώ είναι κάτι εργαλεία που μπορείς να τα παίρνεις μαζί σου. Έχει και αυτό και βαλιτσάκι για να το παίρνεις μαζί σου όπου θέλεις, αλλά εγώ το έχασα. Δεν πειράζει, από εδώ πέρα έτσι είναι. Να το εδώ πάνω ανοίγει αυτό εδώ. Εδώ ανοίγει. Εδώ κάτω έχει τα ποδαράκια που κλείνουν και ανοίγουν. Και από εδώ πέρα και από εδώ. Ωραία παιδιά, αφού σας το έδειξα, αυτό πάει λίγο πιο εδώ. Ωραία, και εδώ κοιτάξτε τώρα τι έχουμε. Εδώ παιδιά έχουμε την πεινασμένη γιαγιά ή λιχούδα γιαγιά, ένα από τα δύο. Έχουμε την πεινασμένη γιαγιά. Εδώ. Κοιτάξτε παιδιά, να σας δείξω, να σας μάθω πώς παίζετε. Δεν θα παίξουμε τώρα. Δεν θα παίξουμε. Περιμένετε λίγο. Εδώ. Όπως βλέπετε είναι κάπως έτσι. Και βάζει εδώ πέρα μπισκοτάκια. Εγώ τα έχω χάσει τώρα τα μπισκοτάκια. Και έτσι σαν τροχό που λέει κάτι νούμερα 2, 1 και 3. Το γυρνάς αυτό τον τροχό. Αλλά πρώτα παιδιά πριν το κάνετε αυτό, ξαπλώνει η γιαγιά να κοιμηθεί. Και αφού κοιμάται γυρνά τον τροχό ενώ έχει εδώ πέρα σαν μπισκότα. Και παράδειγμα τώρα λέω, αν πετύχει 3, έχει εδώ ένα κουμπάκι. Το πατάς 3 φορές για παράδειγμα. Αλλά άμα όμως το πατήσεις πάρα πολλές φορές, κοιτάξτε τι θα γίνει άμα το πατήσεις πάρα πολλές φορές.